Έτσι, μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο, Τόλι. Ήρεμα, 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 Μαρίνο, ήρεμα. Έλα, Αλέξανδρε. Μπράβο, αγόρι μου. Τι πουλάς, πάμε. Άντε πάλι, δεν σταμένο. Offside. Τι μας κάνουμε, έλα, σταμάτα. Το βαρά, μιλάς. Τι να ηρεμήσω μας, τώρα είναι 10 μέτρα, δεν είναι ένα. Δεν είναι ένα μέτρο, είναι 10. 10. Εντάξει, εντάξει, άστο. Φίλε μου, μιλάς σε έναν άνθρωπο που... Εσύ να τους αφήσεις, φίλε. Άντε, μπράβο. Άντε και πολύ μιλάς, Ηρέμησε λίγο, σε παρακαλώ, ηρέμησε λίγο. Κόψε. Εγώ να τον δίνω το ίδιο, θα του γαμίσω ότι έχει και δεν έχει χέρι, γιατί μου λέει και θα του κάνω. Τελείωσες σαν δύο ένα παιχνίδι εύκολο, είμαστε εκεί γραμμές, θα έχεις 2-5 μέτρα offside, θα βάλουμε την κόρτα. Αλλά είμαστε μαλάκες εμείς που δεν καθαρίζουμε το παιχνίδι. Δεν λέμε γιατί έχω σκόνη μόνος σου. Πολύ καλό! Δεν έχασα. Πάμε Χρήστο πάλι! Πάλι στην μπάλα! Μπράβο Χρήστο πάλι, πάλι! Κλείσε Αυγουστίνος, κλείσε! Πάμε Τζόνι, πάμε Τζόνι, πάμε! Δεν περνάει, μπράβο! Έλα, ένας, Χρήστο, ένα! Ήρεμα, γύρνα! Πάμε Βασίλη, πάμε, κάτω η μπάλα! Κάτω η μπάλα, βρε! Πάμε Βασίλη, μπράβο Βασίλη, εκεί! Πάμε μπίλα ρε! Σε ποιον, δεν θέλω να αρέσει τίποτα, εγώ μιλάω, δεν μιλάω κανένα, μόνο εγώ, το κατάλαβες? Μιλήστε ένας! Πάμε Αυγουστίνος, κεφάλι! Δεν πειράζει, μπράβο. Πάμε, την πρόλαβες! Τώρα μπήκε. Μπράβο! Θα αλλάξει. Μη μιλάτε! Ρε Χρήστο, τον Αποστόλη μπάλα! Έλα Βασίλη, αυτά τα κουνάκια τώρα! Πάμε Γιάννη, ήρεμα, μπροστά του, έτσι, αν πέρασε. Πάμε Τζόνι, έλα Χρήστο, έλα! Πες ρε Θανάση! Είναι offside Γιάννη! Μη μιλάτε ρε εσείς, δεν σας είπα μιλάτε. Είναι offside αυτό, άμα είναι το αποτέλεσμα δεν θα κάνει 9 αλλαγές. Αλλά είσαστε... Νίκο, ζήτα μπάλα! Φτάνει, εκεί! Καλό. Μπράβο Τζόνι, μπράβο Γιάννη, ένας! Έλα Χρήστο, πάμε! Πάσα! Μπράβο ρε Χριστάρα! Μπράβο Τζόνι, πάλι στην μπάλα! Δεν περνάει! Έλα Ράρη! Μπράβο μα... Μπράβο, καλό είναι! Μπράβο! Ήρεμα! Δώστη ρε μία δυνατά! Να το βάλει! Άλλαξε το, έλα! Έλα Γιάννη, ήρεμα, στο κοντρόλ. Από μέσα έλα! Πες τώρα, πες ρε, άντε ρε! Πάμε! Έλα ρε Γιάννη, έλα Χρήστο! Δεν περνάει! Έλα Χριστάρα, μπράβο ρε Χρήστο! Δεν γυρνάει Χρήστο, δεν γυρνάει! Πάμε στην μπάλα!